Hello, είμαι η Θεό, να μην το Θεό, και είμαι καινούργια Minecraft content creator. Περισσότερο θα ανεβάζω scary Minecraft mods και άλλες χαζομαρούλες. Οπότε, χωρίς περισσότερο πολλαπλά, ας ξεκινήσουμε. Σήμερα δεν ξέρω τι παίζω βασικά. Έχω κάνει μια τεράστια μίξη από 1000 διαφορετικά mods. Οπότε, ξέρω εγώ, ας δούμε πώς θα βγει και άμα βγει καλά θα συνεχίσω. Οπότε ακούνε και τα παλιά μου. Πήγε εσύ ρε. Sound effects. Οπό. Παλιές μικρές εποχές. Τα χρόνια έχω να δω το texture του παλιού μήλου, φίλε. Οκ. Πω. Νοσταλγία. Πολύ νοσταλγία. Anyway, δεν έχω πολλά goals. Απλώς δεν έχω παίξει ποτέ αυτό το modpack. Σήμερα το έφτιαξα. Και απλώς ας πάμε να δούμε τι σκατά είναι. Αυτά τα γουρούνια δεν ξέρω γιατί δεν έχουν texture. Αλλά με ενοχλεί που δεν έχουν texture. Α, αυτό έχει δηλαδή. Έτσι όπως με κοιτάνε, με σκοτώνει που απλώς κοιτάνε. Α, ένα τσέπ. Και δεν έχει τίποτα που χρειάζομαι. Τώρα κοιτάω έτσι, γιατί πολύ αδιάφοροι. Αλλά ναι, κοιτάω επειδή μπορώ. Και εκεί πέρα έχει ένα watchtower, οπότε ας πάμε και από εκεί. Να δούμε τι έχει να μας προσφέρει. Α, όχι, είναι ένας διάβολος της Τρασμανίας. Όχι τι με νοιάζει το τι είναι, αλλά έτσι. Sorry γουρούνι. Μα χρειάζομαι φαγητό, οπότε και θα καεί... Οκ, θα καεί όλο το κτίριο. Κάτσε να φτιάξω ένα πίκαξ. Δεν έφτιαξα το πιο σημαντικό πράγμα, έτσι. Έλεος. Anyway. Λαγκάρει πολύ το παιχνίδι μου, δεν ξέρω γιατί. Ένα iron. Α, είναι πεσμένη πόρτα. Έτσι. Και για να δούμε. Εδώ έχει ένα watchtower. Α, έχει φωτιά εδώ. Ωραία γαμώτο. Έλα βλακίες τώρα. Εδώ έχει ένα τάφο. Rip Drake. Boom. Πρέπει να βάλω sound effect. Rip Drake. Τι έκανε ο Drake? Αυτή είναι η ερώτηση. Και τώρα παίρνει φωτιά όλος ο πύργος και δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό. Γιατί δεν πεθαίνει? Το είδαμε ότι μου πήρε... iron. Θα ήθελα. Α, ναι, κάτσε να πετάξουμε και αυτό τώρα. Αφού δεν το χρειάζομαι, τι με νοιάζει. Τι περίεργη ήχη ήταν η πάλι ρε μπρο. Οι παλιοί ήχοι χτυπάνε διαφορετικά, φίλε. Δηλαδή, εντάξει ρε μπρο, τα φτιάχνεις για να... έτσι, για τη βλάκα. Εμάς μας ρώτησες, τους OG players, ξέρω εγώ. Μάλλον όχι, δεν τους απασχολεί. Πού και να τους απασχολούσε ρε μπρο. Εντάξει, τώρα δεν έχουμε ούτε sticks. Τι? Θα πάμε στα caves πρώτα. Εν τω μεταξύ δεν άνοιξα το βιβλίο, νομίζω είναι From the Caves. Ναι, εμείς δεν πάμε να βρούμε village τώρα. Βαριέμαι. Θα πάμε κατευθείαν μέσα... Το OG, ουφ. Νοσταλγία, νοσταλγία. Αυτό θα πέσει τώρα άμα το σπάσω. Α. Γράψε, Κατολίσθηση. Anyway, νόμιζα πως είχε κάπου νερό. Αλλά δεν έχει. Και εκεί έχει κάτι ζόμπι.
νεύρα μου. Έλα, σπάσαμε λίγο τα γόνατά μας, αλλά... Αυτό γιατί φαίνεται τόσο cool? Δηλαδή... Έλεος. Το iron μου. Να πέσω. Καλά, φίλε. Όχι, δεν το θέλω το κόπερα, ιδία, Χριστέ μου. Και φτάσαμε. Και εδώ πέρα θα βάλω το κρεβάτι μου. Το κρεβάτι. Είναι τόσο διαφορετική ήχη παλιή, με κάνει να ξεχνάω το τι είναι τι. Σου δίνει αυτή τη νοσταλγία ο παλιός ο ήχος, αλλά και αυτή την αμφιβολία, ρε μπρο, το ότι άμα όντως ήταν έτσι ή γιατί είναι έτσι τα footsteps, μήπως με κυνηγάει κάτι. Στη δίνει λίγο αυτό το περιέργεια και την ανασφάλεια. Πολύ... Οκ, φανταστικό. Κάτσε ρε, ήταν πολύ iron αυτό. Κάτσε γιατί δεν βλέπω και την... Coal! Έλα τώρα, τι άθλη. Κοίτα. Ξέχασα, παλιά ήτανε kiwi. Τώρα έχει γίνει iron. Κάνω μια ασπίδα. Ναι ρε μπρο, θα κάνω μια ασπίδα. Είμαι ασφαλής. Ωραία, θα μου φάει τη μισή ορατότητα αυτό το πράγμα. Back. Come on, κάνε boom. Φίλε, αυτό ήταν πολύ νοσταλγικό. Δεν μπορώ να μιλήσω. Θα χάνω. Κάτι τρέχει, παιδιά. Κάτι μάλλον όντως τρέχει. Πού, ο σναϊπεράς. Okay. Φίλε, είναι ξεκαρτιστική η παλιή ήχη. Αποκλείεται, δηλαδή μου λες αυτό ήταν παλιά έτσι. Ακούγεται τόσο αστείο όταν κόπανα στο σκελετό. Μάλλον ήμουν πολύ πλάγια δίπλα από τον Creeper. I tested my luck. It proved me wrong. Ωραία. Έλα, όχι. Λάθος σημείο. Εδώ πέθανα. Ουφ. Μέση μου. Όχι! Τι θες? Φύγε! Δεν κάνει ήχο. Αχ, δεν μ' αρέσει που δεν... Όχι, δεν μ' αρέσει που έκανε σαν εμένα. Δεν μ' αρέσει, όχι. Εγώ και η περιέργειά μου. To be honest. Τι honest ρε, honest. Σκεφτόμουν να φτιάξω ένα βίντεο με τον Diobsessed, αλλά έχασα όλο το footage. Οπότε δεν κάθηκα να Δεν κάθισα να ασχοληθώ να φτιάξω καινούριο, γιατί νευρίασα πολύ. Φίλε, δεν έχει συμβεί και τίποτα. Παραλίγο, φίλε, παραλίγο. Θα γινόμουν ψητή. Είχα και τόσο iron εκεί πέρα. No! Καλά, θα το βρω, αλλά το πότε θα το βρω. Αχ, και εδώ έχει κι άλλο, ρε. Iron. Τι στο? Εντάξει, κάτσε, νομίζω βρήκαμε. Τι θες ρε μπρο? Έχω και τα ματάκια εδώ. Πήγε!
Φύγε ρε παλικάρι μου, μου έχεις πάσει τα νεύρα. Πώς είστε? Oh no, I'm not dealing with you. Κοίτα εδώ με βάρεσε ρε. Πανάθεματα. Το κρεβάτι μου. Κρεβατάρα. Άντε καληνύχτα παιδες. Τα λέμε την ημέρα. Τι? Τα λέμε το πρωί. Οι νυχτερίδες μου σπάνε ακραία. Ακραία τα νεύρα έτσι. Ωπα παιδιά αυτή. Με πιάνει βλακιά μου αυτή τη στιγμή. Ω δε! Δεν έχω φαΐ! Όχι. Όχι. Τι λέει, φάνηκε που ψάξα blocks breaking και τρόμαξα ακραία. Δεν έχω ξανατρομάξει τόσο άσχημα. Γι' αυτό εκεί πέρα νόμιζα πως ήταν πολύ λίγο delusion. Γιατί θα φτιάξουμε armor. Τρομάρα μου, ούτε αυτό δεν έκανα. Έλα. Όπου θα πεθάνω. Παίρνουμε και το φαΐ μου εδώ. Who said ότι εγώ δεν θέλω το φαγητό μου? Εγώ, το Big Bag του αιώνα. Anyway. Μιέρδα. Δεν πέφτω εγώ εκεί μέσα. Αυτές οι νυχτερίδες, φίλοι μου, τις πάνε. Δε. Γιατί είναι τόσο δυνατό ρε μπρο? Δεν μ' αρέσει το πόσο δυνατά ακούγεται. Το boom. Το boom. Oh, hell no. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Όχι, όχι, όχι. Ξεκίνησα και δεν μ' αρέσει τώρα. Όχι, όχι. Χάθηκα πάλι. Πρέπει να σταματήσω να χάνομαι ρε μπρο. Φίλε, δεν μ' αρέσει καθόλου. Όχι, όχι. Όχι, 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 όχι. No. Πανάθαμα τις νυχτερίδες. Δεν μ' αρέσουνε. Λοιπόν, παίρνουμε το κρεβατάκι μας. Άντε πάλι! Ρε μπρο! Συνεργάσου! Και πάμε... Τα νευρά μου. Πάμε πάνω έτσι, και όπου μας βγάλει. Δεν μας βγάλει. Ωραία! Θα ανέβω τώρα εγώ εκεί πάνω. Έχει κι άλλο. Ουί, όπα ρε. Όπα ρε. Αρέσει. Αρέσει καθόλου αυτό. Επιτέλους. Βγάλε με έξω. Δόξα τω Θεώ. Κάτσε, εντάξει, δεν βγήκαμε πολύ μακριά. Βασικά καθόλου τα μακριά δεν βγήκαμε. But anyway. Εντάξει, τουλάχιστον ζω και βασιλεύω.
Αυτό είναι καλό. 14 δεν είναι ποτέ αρκετά. Εντάξει. Κρεμμύδια. Πάρτα να τα δώσετε στον Grinch. Αν και δεν είναι καν Χριστούγεννα, but... Who that? Ποιος έβαλε μέσα στο modpack folder μου? Φύγε από εδώ. Πίχλα. Ναι, μου τις πάει πάρα πολύ αυτό. Μια φορά που παίρνω φαγητό από ζώα. Λα εδώ. Ο μπρο νευριάζει και κοίτα τον, ακόμα εκεί πέρα είναι. Oh, no, αυτό δεν το σπάμε. Εντάξει, καλά πάει μέχρι στιγμή. Αλλά θα μπορούσε να πάει και καλύτερα. Τίποτα δεν έχει συμβεί. Κάτι ωραίο δηλαδή, κάτι ενθουσιαστικό. Αλλά ναι, μάλλον αυτό λέω να κάνω. Ναι, αλλά άμα κάνω post recording, τότε δεν θα είναι τόσο fun. Ναι, αλλά μετά θα είναι πάρα πολύ ώρα και θα μου πάρει και πένα πάρα πολύ ώρα να το κάνω edit. Οπότε, λέω, hear me out. Να φτιάξω, να πάω, μάλλον να κάνω καμιά βλακιούλα off camera. Και άμα συμβεί τίποτα, να κάπως, να το ξανακάνω unpause. Εμένα μου αρέσει αυτή η ιδέα, to be honest, εντάξει. Φύγε! Οπότε μάλλον αυτό θα κάνω, ναι αυτό θα κάνω, αλλά πρώτα θα λουτάρω αυτό εκεί πέρα. Το δω άμα έχει τίποτα wow. Και άμα δεν έχει τίποτα, αχ το μάτι. Και άμα δεν έχει τίποτα wow. Και δεν είχε τίποτα wow. Anyway. Τώρα. Καλά θα πάει. Κάτσε. Λοιπόν, μετά από πάρα πολύ περπάτημα, και όντως περπάτησα, τι έλεγα, ναι, βρήκα village εδώ πέρα παιδιά, τα καταφέραμε, βρήκαμε village. Πανάθεμάσαι! Anyway, βρήκα village, πάμε να βρούμε άμα έχει το σταυρό εκεί πέρα. Δεν κατάφερα να φτιάξω το σπίτι μου, γιατί δεν έβρισκα πουθενά ωραία να φτιάξω το σπίτι μου, εντάξει. Ήταν όλα άθλια. Οπότε, ας ψάξουμε εδώ πέρα μαζί, όλοι μαζί εδώ πέρα. Κάπου να φτιάξω... Αχ! Do not access this container. Is sealed. Do I care? Oh, hell no! Φυσικά και θα το ανοίξω. Cross compass. This thing vibrates when it's close to Amos mineshaft. Durability. 64 από τα 64. Spooky. Θα το πάρω και αυτό. Ούψις. Κάτσε ρε. Δεν έχω μουσική, τώρα το συνειδητοποίησα. Wait. Το συνειδητοποίησα γιατί ήταν τόσο βαρετό. Go away. Ήρθε ο Λένι. Έτσι θα τον ονομάσουμε Λένι. Νομίζω όλοι Λένι τον λένε. Από ό,τι φαίνεται είχα τον δύο ψέστη εδώ μέσα. Απλώς δεν το θυμόμουν. Anyway, τώρα ποιος νοιάζεται. Θα σας τα κλέψω όλα ρε. Μόνο αυτό προσφέρεις. Να στο καλό σου. Μου κλείσε και την πόρτα από πίσω το δαμε. Village. Savannah Village λέγεται. Μέσα σε απλό biome. Σταμάτα. Με ξεπερνάει. But. Δεν με νοιάζει. Έχει free φαγητό, οπότε όλοι ξέρουμε πως εγώ ως Big Bad το φαγητό το τιμάω. Τι ωραία κέραμα που είναι. Η μουσική γιατί δεν παίζει.
Οκ, δεν ξέρω τι πάτησα τώρα, αλλά... Δεν υπάρχει Έλληνας YouTuber που να μην έχει καταλάβει κάτι και απλώς δεν το πατάει έτσι κι αλλιώς. Δεν ξέρω γιατί δεν έχει μουσική απλώς. Με νευριάζει λίγο. Γιο, δεν είναι κανείς εδώ πάνω. Γιατί ακούστηκαν footsteps. Oh no! Oh, να. Oh, thank you, brother. Αυτό δεν ξέρω αν πρέπει να το κάνω Blair. Τι στο καλό γίνεται εκεί. Οκ. Κάτι έγινε εκεί. Φύγε εσύ. Να δεν έχεις chest εδώ μέσα. Το ότι κάτι έγινε, σίγουρα κάτι έγινε. Το ότι τι έγινε, αυτό δεν το κατάλαβα. Απλώς είδαμε το Iron Golem να κάνει attack τον Lenny. Γιο. Δεν έχεις τίποτα να σου κλέψω. Ωραία, μπρο. Γεια σου, πιτσιρίκι. Ήρθα να σου κλέψω το ψωμί σου. Δώσ' μου το ψωμί σου, παιδάκι. Το bed εδώ, τι έπαθε. Τι στο καλό, ρε, μπρο. Anyway. Απλώς περπατάω εδώ πέρα, ίσως το κάνω cut. Μπας και συμβεί τίποτα, αλλά τίποτα δεν συμβαίνει. Ρε μπρο, τα νεύρα μου τώρα. Ξέρω τι έχει περάσει, 20 λεπτά, 25-26. Α, κάτσε, βρήκα που θα φτιάξουμε στο σπίτι μας. Και ξέρεις τι θα κάνουμε. Μείνει. Πού δεν είχα μείνει, τώρα έκανα check ένα δευτερόλεπτο να δω μα όντως κάνει record. Εντάξει, κάνει record, καλά πάμε. Α, τι κούραση. Αυτό ίσως το κάνω sped up. Ωραία, ας ξεκινήσουμε build. Let's start building. What the hell. Οκ, ναι, εντάξει, αυτό κάνουμε. Ποιον θα ξεξορκίσουμε. Α, τέλος πάντων. Ωραία. Α, δεν έχουμε wood. Ήτανε κάτι εκεί ή εμένα μου φάνηκε. Είμαι πολύ delusional, ξέρω εγώ. Γιατί μου φάνηκε πως είδα κάτι από την άκρη του ματιού μου. Α, δεν ασχολήθηκα πολύ. Έπρεπε να γίνουμε... Όχι, πήγα να πω Michael Jackson. Ω, Χριστός, παιδιά, χέρα, περπατάω πάνω... Πανάθεμά με. Καλά, αρκετό μου είναι. Για περπατάω πάνω στο νερό, να μην χρειάζεται να κολυμπάω, ρε μπρο. Πού και να χρειαζόταν συνέχεια να κολυμπάς παντού. Νυχτώνει. Εντάξει, καλό δέντρο μου. Άλλο δέντρο μου βγήκε, αλλά anyway. What the hell. What the heck, amigo. Γιατί έχει καπνό εκεί. Δεν μ' αρέσει που έχει καπνό εκεί. Με τρομάζει δηλαδή. Anyway, ας ξεκινήσω να κάνω build. Less talking, more building. Δεν έχω torches. Θες ρε μάγκα. Who that? Είναι ο Lenny. Ο Lenny, my boy. Φεύγει. Ο βρες φάση, όχι, μακριά μου. Τι είναι αυτό ρε μπρο. Γιατί τρέχει καν από εκεί, τι πάει να ανέβει το τέτοιο του Everest. Δεν μπορώ ρε φρό. Τα αστεία μου είναι πιο κρύα και από παγάκια. Πω, βαρεμάρε. Άλλον βαρεμάρε. Δεν έχω sticks, τι κάνω. Δέσπα. Κάνουμε ένα shovel. Ακόμα δεν καταλαβαίνω γιατί.
όλα είναι στον εγκέφαλό μου. Τίποτα δεν είναι αληθινό. Φανταστικό. Μέσα όλα είναι στον εγκέφαλό μου και τίποτα δεν είναι αληθινό. Παρανοϊκή. Ωραία, μπορώ νομίζω να ξεκινήσω να το φτιάχνω αυτό το πράγμα. Ωραία, έσπασε και αυτό. Δεν πειράζει, με τα χέρια μας θα το φτιάχνουμε. Τι με κοιτάς! Νομίζω μπρος συνειδητοποίησε πως τον κοίταξα. Οκ, anyway. Το βίντεο δεν αφορά εσένα, Λένι. Oh no. Something bad is going to happen. And I don't know what. But something happen. Μετά, ωραία. Θα κάνω ένα awesome montage. Το πώς θα φτιάξω το σπίτι. Που θα είναι ακριβώς κόπη αυτού νου. Τέλειο. Μπορώ να κάνουμε 1, 2, 3, 4. Οκ. Γαμώτης. Θα έχει 3 blocks νομίζω. Ενδιάμεσα. Ο ηλίθιος κάθεται εκεί πάνω. 1. Ιου, αράχνη. Καλά. Μόνο αυτά είχαμε, φίλε, αποκλείεται. Παιδιά, δεν είμαι broke, το υπάσχομαι. Μίλα! Να μίλω την ημέρα. Τους δαίμονες τους κάνει πέρα. Να τους ο δαίμονας τώρα που τα λέγαμε. Το κρεβάτι μου, έτσι. Το κρεβάτι. Λάγκαρε και όλο το game μου, bro. Γιατί κάνεις float πάνω από το νερό? Μην προσπαθείς να γίνεις ο Χριστός, αγόρι μου. Δεν μπορείς. Κανείς δεν μπορεί να γίνει Κανείς δεν μπορεί να γίνει ο Χριστός. No one is better than the original. Τώρα αποφάσισες να πας σε ένα μπλοκ να καθίσεις. Κάτσε σε ένα μπλοκ, ρε παλικάρι μου. Κλικ, κλικ, κλικ. Δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Ρούφιο. Like, αποκλείεται. Πανάθεμα τους τριενάδες, ρε μπρο. Wanna be scary. Δεν είναι αυτή τη στιγμή. Ξέρω εγώ, πείτε μου κάτι που δεν ξέρω ήδη. Χα, πολύ αστεία, το ξέρω. Anyway. Κολυμπάμε σαν τα ψάρια. Σταμάτα! Πανάθεμά σε! Σταμάτα με τις τριενές σου, αγόρι μου. Το καλό σου με έπληξες. Έλα, βάλτε και αυτό έτσι. Από όλες τις πλευρές βλέπω έχει. Όχι ρε, απ' τη μία θα έχει. Anyway, σκάω τώρα για να κάνω... τέτοιο. Γιατί με βαράει από εδώ εμπρός. Ο μπρο γιατί είναι τόσο active σήμερα. Άλλες φορές που έπαιζα αυτό το modpack, ο μπρο ήταν χαλάλι του. Έτσι. Τον βλέπουμε. Λένι, γύρνα και κοίτα μου, εδώ σου μιλάω. Ο μπρο μες θα πάρει. Παράδεκτο. Είχε 1 και 2 ώρες και δεν ήξερα πώς θα το κάνω μικρότερο. Εδώ πως είναι πολύ μικρό. Όχι, είναι ακριβώς το ίδιο. Γράψε λάθος. Πανάθεμά με. Ωραία. Ωραία, μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει πολύ, αλλά...
ποιος έχει βάλει εκεί πάνω μια σημαία. Ένα sign, ρε μπρο. Μπορώ και να μιλήσω. Επίσης η μουσική εμφανίστηκε. Από λίγο δεν είχε μουσική. Anyway, back to building I go. Το σπίτι μου φτιάχνω! Φύγε! Κόμπλεξε για αυτός ο άνθρωπος! Ο Creeper γιατί έχει κάνει spawn εκεί πάνω! Όχι! Σκάσε! Πανάθεμα! Κοίτα εδώ! Κοίτα εδώ, φίλε, θα μου κάνω τη ζωή κόλαση. Τώρα πάω εδώ πέρα να σας κάνω, σας κάψω. Γάμο το. Τα νευρά μου. Δεν πειράζει, τώρα σου πω ότι σε κάνω όπα, πουλάκι. Έλα. Τώρα καείς. Θα καείς. Μπρο, γιατί με περίμενε. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, αυτό που μπορώ να... Φύγε! Αυτό που μπορώ να κάνω να πέσω από εδώ. Κάνω το... Τα νευρά μου. Τα νευράκια μου. Κάνω το, άσε με. Θα κρυφτώ πίσω από την κολόνα. Επίσης, θυμίστε μου ποιος μου είπε να πατήσω το... Κάτσε, βλακεία έκανα. Σώπα! Τα νευρά μου. Ποιος μου είπε να πατήσω? Όχι! Όχι, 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 όχι. Όχι, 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 όχι. Oh my... Όχι! Πού στο καλό είμαι! Δεν έχω φάει! Α, έχω φάει! Φίλε, πού είμαι! Όχι! Αποκλείεται! Αποκλείεται! Τρόμαξα το μεταξύ, αλλά... Όχι ρε μπρο! Πού είμαι! Φίλε, θα κλάψω. Θα σε κατέβω ήρεμα κάτω. Oh my god. Δεν μ' αρέσει. Άμα πέσω, τι θα γίνει καν? Φίλε, φοβάμαι να πέσω. Παραλίγο να κάνω βλακεία. Πρέπει να τα γράφω κάπου αυτά κάπου. Θέλω να τα γράψω κάπου. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Άμα απλώς πέσω... Jesus, wish me luck. Oh no. Oh.
Πού βρέθηκα πάλι ρε φίλε, σε τι situations μπαίνω. Τουλάχιστον έχεις φαΐ. Τι είναι αυτό ρε μπρο. Τι τρέχει με την τύχη μου φίλε. Κάτι έχει εκεί. Ανατρίχιασα πάρα πολύ άσχημα φίλε. Όχι. Όχι, ανατρίχιασα πάρα πολύ άσχημα, δεν μ' αρέσει. Θα μου δώσει κάτι, όχι. Το πόρταλ! Κάτσε. Θα κάνω έναν σταυρό εδώ για να θυμάμαι. Αου, πού είναι το πόρταλ. Θα πάω να εξερευνήσω λίγο. Έχει ένα πηγάδι εκεί. Εδώ έχει νεράκι. Έχει νεράκι εδώ. Έχει bedrock εδώ. Δεν έχει νεράκι εδώ. Εδώ έχει bedrock. Και εδώ έχει ένα τάφο. Και εδώ έχει πάλι bedrock. Oh my god. Φίλε, δεν έχω ξαναπαίξει πιο confusing πράγμα σε όλη μου τη ζωή. Ένα jukebox. Έχω ξαμπλόκ να σπάει. Δεν μ' αρέσει. Οκ, είναι άδεια. Αυτό. Κάτι σου. I am not real. This place isn't either. Oh. I knock. The knock I. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, μπερδεύτηκα. Δεν είμαι καλή με τα puzzles. Κάτσε, κάτι είδα. Όχι, αυτό είναι πολύ creepy. Bro, we are so cooked. Book and quill. Θέλω να δω άμα λέει το ίδιο εδώ μέσα. I am not real. This place isn't either. I got the chills. Όχι, δεν μ' αρέσει καθόλου. Dot. Oh no. No. Who are you? Your DNF. Πανάθεμά με. What do you want? Τι μπορεί να θέλει? Blech you your. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό, παιδιά, δεν μ' αρέσει καθόλου. Όχι. Do you need help? Για να δούμε. Δεν απαντάει. No, δεν μ' αρέσει. What do you want from me?
Rich dude, 2001's house. Φίλε, δεν θέλω να μπω μέσα στο μαύρο. Ακούστηκε περίεργο, αλλά δεν θέλω να μπω σε αυτό το τούνελ. Αλλά... Are you real? I'm not, μάλλον λέει. Is this real? Παιδιά, δεν μπορώ, ρωτάω ερωτήσεις σε ένα ήδη scripted mod. Δεν μπορώ. Αχ, θα τα πάρω. Where am I? Μπορεί τουλάχιστον να μου τα απαντήσει αυτό, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Where am I? God knows where I am. Δεν μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Πού είναι ο σταυρός που έφτιαξα? Oh no. Όχι, πες μου ότι χάθηκα. Πού είναι ο σταυρός? Where are you? Where are you? Σιγά μην μου απαντήσει, φίλε. Με τόσες ερωτήσεις που έχω κάνει, ο φίλος βαρέθηκε. Σαν μια ανασφάλεια. Ότι με παρακολουθεί κάτι. Αλλά δεν βλέπω κάτι. Book and quill. Whoever trusts in these riches will fall. Μόνο αυτά. Όχι, όχι, όχι. Whoever trusts in these riches will fall. Οκ, τι σκατά. Και μετά λέει I'm not real. This place isn't real. Νομίζω έτοιμο να μπω.